Κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριοι υπουργοί, είναι πολύ άσχημα στριμωγμένος αυτός ο προϋπολογισμός στην ψυχολογία του συνόλου του ελληνικού λαού. Είναι κάπου ανάμεσα σε μια κυβωτό, θετική έννοια μέχρι τώρα, και σε ένα μπίγασο από τα ωραία σύμβολα της ελληνικής μυθολογίας. Και έρχεται και στριμώχνεται αυτός ο προϋπολογισμός και παρουσιάζεται περίπου σαν να χτίζεται ένα Ταζ Μαχάλ με έρωτα της αγοράς, της ελεύθερης, της ανάπτυξης που έρχεται καλπάζουσα, σαν πήγασος κυριολεκτικά, να ανοίξει τις πύλες της κυβωτού των εξαθλειωμένων μέχρι πρότινος εργαζομένων. Ανοίγει και χτίζεται ένα αριστούργημα ξαφνικά σε μια χωματερή δικαιωμάτων. Μέσα στη μέση, μέσα στη χωματερή. Θα το κάνατε αυτό ποτέ? Τουλάχιστον μη λίγη σεμνότητα στον τρόπο με τον οποίο το παρουσιάζετε. Φέρνετε αριθμούς εδώ, είναι το πρώτος προϋπολογισμός, ο οποίος είναι έξω από τα μνημόνια, και έρχομαι εγώ να σας ρωτήσω. Αφού είναι έξω από τα μνημόνια, δεν σας περισσεύανε 410 εκατομμύρια? 410 εκατομμύρια. Πήγατε και τα κόψετε από τα προνοιακά επιδόματα. Μόλις βγήκαμε δηλαδή από το τρίτο μνημόνιο, το πρώτο σας μέρημνα, η πρώτη σας μέρημνα ήταν να κόψετε 410 εκατομμύρια. Πήρα και ένα χαρτάκι, συνήθως δεν παίρνω χαρτιά, αλλά για να μην πω και νούμερα που μου πείτε δεν είναι έτσι. Κόβετε 76 εκατομμύρια ευρώ από τα επιδόματα για τα ΑΜΕΑ. Δηλαδή, το Ταζ Μαχάλ του προϋπολογισμού σας λέει ότι μειώθηκαν οι ΑΜΕΑ στην Ελλάδα. Και θα έχουν και περισσότερη ευχαίρεια να κινηθούν με μείον 76 εκατομμύρια δαπάνες για τα επιδόματά τους. Κόψετε τα οικογενειακά επιδόματα 264 τόσα. Βάλατε το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, κόβετε 158 εκατομμύρια. Τόση οικονομία, ρε παιδάκι μου. Έτσι χτίζεται, θα μου πείτε, τα Ταζ Μαχάλ των σπουδαίων. Αυτών που έχουν τα χρήματα. Να φτιάξουν πυλώνες, μεγάλους, ποιους πυλώνες? Για να δούμε ποιους πυλώνες. Τι έρχεστε και πουλάτε εδώ? Δυτικές αξίες, ευρωπαϊκές αξίες και δημοκρατία. 705 ευρωβουλευτές, 12.500 λομπίστες. Άμα έχει 12.500 λομπίστες, τι ψηφίζετε βουλευτές, ευρωβουλευτές? Να ψηφίσετε λομπίστες. Να φτιάχνετε λομπίστες, να πηγαίνουν να προωθούν τα δικαιώματα των λαών. Τι τους θέλετε τους ευρωβουλευτές? Εμάς τα κατηγορείτε μετά για μονοκομματική αντίληψη. Εμείς δεν φτιάχνουμε μία, δεν έχουμε μία ιδεολογία που λέει φτιάξε και ένα κόμμα για να του χώσει και από δίπλα 128 λομπίστες να προωθούν τα συμφέροντα των αφεντικών. Γιατί μου πείτε τώρα ότι θέλουν οι εργαζόμενοι λομπίστες? Δηλαδή ότι χωρίς λόμπι δεν μπορεί να σώσει τη φέτα σου, ας πούμε, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν μπορεί να σώσει, ξέρω εγώ, την τάδε σου μη κυβερνητική οργάνωση. Και έπειτα, με αυτόν τον κινησμό, τον προνοιακό που έχετε, δεν υπάρχει ανθρώπινο δικαίωμα που δεν το έχετε κάνει ΜΚΙΟ. Είναι απίστευτη αυτή η βιομηχανία των ΜΚΙΟ. Μία ΜΚΙΟ για να μην τιμωρείται κάποιος. Μία ΜΚΙΟ για να τιμωρείται δίκαια κάποιος. Μία ΜΚΙΟ για το ανθρώπινο δικαίωμα του περιστεριού, για το ανθρώπινο δικαίωμα του σκύλου, για το ανθρώπινο δικαίωμα της γάτας. Όλα αυτά τα έχετε κάνει ανθρώπινα δικαιώματα. Τα κολλήσατε όλα μαζί και τα χρηματοδοτείτε με ζεστό, καυτό, κρατικό χρήμα. Χωρίς να μπαίνουμε στον κόπο να συζητήσουμε πολιτικά τι ανεπάρκειες, τι πραγματικές ιδεολογικές αναπηρίες. Ιδεολογικές αναπηρίες του καπιταλισμού καλύπτεται με τις ΜΚΙΟ. Είναι ιδεολογική αναπηρία, δεν ηθικολογεί κάποιος εδώ. Βλέπει, δεν μπορείτε να συνδυάσετε την πρόνοια και την περίθαλψη και την αντιμετώπιση της δικαιοσύνης στο εισόδημα των εργαζομένων με βάση τον κόπο τους, και επειδή δεν μπορείτε, κατασκευάζετε την ηθική της φιλανθρωπικής προσέγγισης. Και άρα μαζεύετε ιδιώτες που τους περισσεύουν λεφτά τις περισσότερες φορές, φτιάχνετε την πρώτη μαγιά και μετά ρίχνετε χρήμα από τον κρατικό κορβανά που το παίρνετε από την έμεση φορολογία, από την άμεση φορολογία, από τη μείωση των δαπανών, από τους αδύναμους πολίτες της χώρας και τις χώνετες στις ΜΚΙΟ. Δεν υπάρχει υπουργείο που δεν έχει ΜΚΙΟ για να κάνει τη δουλειά του. Μα γιατί έτσι θα δικαιολογίζεται πραγματικά και ουσιαστικά τον τρόπο με τον οποίο το κράτος είναι ιδιωτικοποιημένο από φιλοσοφία.
Ανήκει σε λίγους. Ανήκει σε λίγους και κλεκτούς. Και όταν μιλάτε για στήριξη των αδυνάτων στρωμάτων, εξορισμού καθορίζετε τη δική σας τη θέση. Έχετε γίνει ισχυροί. Πού τα βρήκατε και γίνατε ισχυροί? Από πού τα πήρατε και βρήκατε και γίνατε ισχυροί? Τι θα πάτε να πείτε στον συνταξιούχο μετά από 11 περικοπές στη σύνταξή του, όταν δώσετε 7% για πρώτη φορά μία φορά? Δηλαδή, ποιος θα ενθουσιαστεί από αυτό το πράγμα? Γιατί θα παίξετε με τον πληθωρισμό όπως θέλετε. Γιατί θα σώσετε τις τράπεζες όποτε θέλετε. Θα ανεβάσετε, θα κατεβάσετε την επιτόκια όσο θέλετε. Θα αντιμετωπίσετε την παιδεία και τον πολιτισμό ως προϊόντα. Και κυρίως την υγεία. Συζητάμε εδώ για προϋπολογισμό και συζητάμε στα αρμόδια υπουργεία και στις διαβουλεύσεις πώς θα μειώσουμε τον ρυθμό των νοσοκομείων και θα το πάμε με, χιλιομετρικές αποστάσεις. Θα το πάμε με χιλιομετρικές αποστάσεις. Συζητάμε για τις μετακινήσεις και χρεώνεται τη μετακίνηση με το πάτημα του κουμπιού των 100 ευρώ από τον ένα λογαριασμό στον άλλο λογαριασμό. Αυτό το συγκοινωνιακό εισιτήριο που πληρώνουμε στις τράπεζες γιατί προχώρησε η τεχνολογία, καταλήγει ακόμα και η πρόοδος, η πραγματική, η επιστημονική, η ανθρώπινη, όπως ας πούμε η νοημοσύνη, να υποτιμά τη νοημοσύνη όλων των υπολείπων. Και αυτές είναι πρόνοιες του κράτους. Μα βεβαίως θα εμφανιστείτε σαν μαχαραγιάδες που δίνετε στους φτωχούς. Μα αφού μόνοι σας καθορίζετε, ποιο είναι το όριο της φτώχειας? Πως ζει κάποιος ως θαυματουργός? Σε λίγο θα λέτε ότι και οι βαλίτσες με τα χρήματα που βρίσκονται πότε εδώ και πότε εκεί είναι χριστουγεννιάτικοι μοναμάδες. Είναι εύκολο αυτό να εξαπλωθεί και να ανοιχτεί προς τα κάτω στην κοινωνία και να την εθίσετε στον έρανο. Όταν μιλάμε για το σκάνδαλο αυτό το μεγάλο της Κιβωτού, αναρωτήθηκε κανένας μας ότι δεν σηκώθηκε η τρίχα ημών των υποκριτών, με ύψιλον το ημών, που αρχίζετε να κόπτεστε για τα δικαιώματα ψεύτικα των εργαζομένων του Κατάρ? Δεν έχουμε εργατικά ατυχήματα στην Ελλάδα. Έχουμε εφαρμογή της εργατικής νομοθεσίας και της πρόνοιας και του τρόπου με τον οποίο ασφαλώς πρέπει να εργάζονται οι Έλληνες εργαζόμενοι εδώ. Είδατε ποτέ τη Βουλή να αναστατώνεται άμα υπάρχουν 10 και 15 το μήνα και 3 το μήνα και 5 το μήνα εργατικά ατυχήματα? Δεν δουλεύουν οι Έλληνες εδώ? Πάρτε παράδειγμα τους ξενοδόχους, τους ξενοδοχοϋπάλληλους που δουλεύουν σε συνθήκες Κατάρ. Και είναι αλήθεια ότι δουλεύουν σε συνθήκες Κατάρ. Γιατί αλλιώς δεν θα ζητούσαν σήμερα οι ξενοδόχοι ή ένας των ξενοδόχων να εισάγουμε 61.000 ξένους δούλους, μη Έλληνες, να έρθουν εδώ να δουλέψουν στη θέση των Ελλήνων που αρνούνται να γίνουν δούλοι στους ξενοδόχους, στον παράδεισο Ελλάς. Αυτή είναι η αλήθεια. Όλη η δομή του προϋπολογισμού σας, όλη η πολιτική σας, η οποία στηρίζεται αμέριστα και από το ΣΥΡΙΖΑ και από άλλα κόμματα, με τον ένα με τον άλλο τρόπο διαφοροποιείται το περιτύλιγμα. Η κονσέρβα παραμένει αντιλαϊκά δηλητηριασμένη. Και αυτό δεν αλλάζει. Και δεν πρόκειται να αλλάξει. Γι' αυτό και εμείς που δεν έχουμε καμία σχέση με όλα αυτά, ίσως πρέπει να αναλογιστούμε σε αυτή την Ευρώπη που τα συζητάτε, αν οι λύκοι αποτελούν ΜΚΙΟ. Γιατί ΜΚΙΟ λύκων στη λυκοφωλιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχει υπάρξει μέχρι στιγμής. Το homo hominis lupus ισχύει για τον καπιταλισμό, γιατί είναι το μεδούλι της ιδεολογίας και της φιλοσοφίας του. Και πρόνοια για αυτά δεν υπάρχει παρά μόνο μία. Η ανατροπή του. Αυτή είναι πραγματική λαϊκή πρόνοια. Η ανατροπή του συστήματος που παράγει αυτά τα φαινόμενα και μετά έρχεται να λείψει λάδι, και αυτό κλεμμένο από τη μαύρη αγορά φερμένο.